ο Παπουλής ήταν κεφαλμαγερή. Στο 66 ανοίγει το σκορ με το 13ο εφετινό του γκολ. Ο Ελλαδίτης, τελευταίο γκολ ήταν κεφάλι κόντρα στον ΑΠΟΕΛ στις 21 Μαρτίου. Θα το κάνει και σήμερα και δίνει προβάδισμα στον Απόλλωνα στο 66. Ο Χιώτης που έκανε ό,τι μπορούσε, στις δύο περιπτώσεις σταμάτησε τον Παπουλή και τον Βίλερ, έχω την εντύπωση, που κάνει το δεύτερο σουτ. Στην τρίτη όμως, εκεί που έστειλε την μπάλα Παπουλής, νομίζω ήταν αδύνατο να το σταματήσει ο Χιώτης. 1-0 μπροστά οι Κιανόλευκοι. Στην φάση που ξαναβλέπουμε το γέμισμα, ο Παπουλής είναι καλυμμένος, εδώ κάνει κοντρόλ. Κατεβάζει την μπάλα, γυρίζει ο Χιώτης, αρχικά κόβει το δεύτερο σουτ από τον Ούγκο Λόπες. Με δεύτερη προσπάθεια ο Παπουλής θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Χιώτη, ανοίγοντας το σκορ. Ναι, Ηλία. Τελικά αντί Μεριέμ, ο Γαλλοαλγερινός πρόλαβε να δημιουργήσει, θα έλεγα, τον γκολ. Αυτός έκανε την πάσα, αν δεν κάνω λάθος, που ξεκίνησε η φάση για τον γκολ. Μάλιστα. Στο πάγκο του ΑΠΟΕΛ να ακούσουμε και μετά στον Πιλέκο. Δεν υπάρχει